Νικηφόρο για την κερκυραϊκή ομάδα ήταν το παιχνίδι κόντρα στον Πανετολικό που πραγματοποιήθηκε στο Εθνικό Στάδιο της Κέρκυρας, την ίδια στιγμή που η Super League επικύρωνε τη βαθμολογία βάζοντας τον Λεβαδιακό στη θέση του αθλητικού ομίλου Κασιόπη Κέρκυρα με αστερίσκο για την περίπτωση που δικαιωθεί η ομάδα του Ζάκη Τσιόλη στο διαιτητικό δικαστήριο. Το σκορ άνοιξε στο πρώτο μόλις λεπτό καλύτερο. Ενώ στο 32 ο Κάμπελ ισοφάρισε για τον Πανετολικό. Ο Καϊκούτ ξανά λίγο πριν τη λήξη του ημιχρόνου έκανε το 2-1, ενώ στην επανάληψη οι φιλοξενούμενοι ισοφάρισαν με τον Βασιλείο. Thank you.
Το νικηφόρο γκολ για την Κέρκυρα πέτυχε ο Γιώργος Κακόπουλος λίγο πριν το σφύριγμα της λήξης. Σάκης Τσιόλης κοντά μας, ο προπονητής της τοπικής ομάδας. Σήμερα ένα φιλικό, καταρχήν να πάμε αγωνιστικά, ένα φιλικό παιχνίδι με τον Πανετολικό. Νίκησε και η κυριακή ομάδα. Πώς είδατε αγωνιστικά το παιχνίδι? Εντάξει, νομίζω ότι πλησιάζοντας προς το πρωτάθλημα, 10 ημέρες περίπου πριν το πρωτάθλημα, η ομάδα δουλεύει πάνω σε αυτό το πλάνο. Η συνείδησή τους είναι ήσυχη. Αυτά τα παιδιά, ό,τι κατορθώσαν, το κατορθώσαν μέσα στο γήπεδο. Έτσι προσπαθούμε να κρατηθούμε και να μπορούμε και να κάνουμε την προπόνησή μας και να μπορούμε να είμαστε αξιοπρεπέστατοι στα παιχνίδια. Είδαμε ότι και σήμερα η ομάδα έχει πάρα πολύ καλά στοιχεία. Και πραγματικά πολλές χαμένες ευκαιρίες. Αυτή η ομάδα σίγουρα έχει και πολύ μεγάλες προοπτικές. Υπάρχουν πολλές δυνατότητες. Και αν πρώτο ο Θεός η ομάδα πάρει αυτό που θα της αξίζει στο τέλος, νομίζω ότι θα κάνει ένα καλό πρωτάθλημα. Σας είδα μια γροθιά, σας είδα ενωμένους, σας είδα να μιλάτε όλοι μαζί, να πανηγυρίζετε όλοι μαζί. Και είδα κάποια στιγμή που σηκώσατε και εσείς τη γροθιά σας στον κόσμο, έτσι με ένα ελπιδοφόρο μήνυμα. Νομίζω γιατί όπως είπα και πριν, συνειδητά τα παιδιά αυτά είναι εκεί που έπρεπε να είναι, στη Super League. Τώρα από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα αποφανθεί το διαιτητικό την ερχόμενη εβδομάδα και θα δούμε. Ότι η ομάδα είναι στη μεγάλη κατηγορία, γιατί πριν από λίγο υπήρξε επικύρωση της βαθμολογίας. Ο Λεβαδιακός πήρε με αστερίσκο τη θέση της Κέρκυρας. Εάν όμως δικαιωθεί η Κέρκυρα, θα πάρει ξανά τη θέση της. Εντάξει, τίποτα δεν είναι, όλα είναι ανοιχτά τα θέματα. Από εκεί και πέρα, εμείς έχουμε ιερή υποχρέωση πάνω στην πόλη, πάνω στον κόσμο, πάνω στη διοίκηση και πάνω σε όλους αυτούς τους ανθρώπους να ετοιμάζουμε την ομάδα για την πρεμιέρα που είναι στον Ατρόμητο. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ, είστε καλά.